Γεια σας παιδιά, είμαστε οι NLBs και πάμε στο σπίτι. Και αυτός είναι ο τρελός ο Σάββας. Ο αδερφός μου. Ποιος αδερφός μου? Πάμε τον υπολογιστή. Πάμε το PC με το οποίο θα ανεβεί το πρώτο μας vlog. That's right. Σάββα φύγε βρε μαλάκα, είσαι άσχετο. Άντε. Καφέ. Είναι άσχετο. Άντε φτάνει, τον είχε Είναι power. Έτσι. Παίρνει, είναι μάνα. Γιατί καφές, όποιος δεν πίνει καφέ πρέπει να αρχίσει. Γιατί είναι αμαρτία στο Θεό, έτσι. Στο Θεό είναι. Σε μένα είναι αμαρτία, τώρα τι θέλεις? Σάβα, να σε ρωτήσω κάτι άσχετο. Η θρησκευτικού πόσο έβαλε? 20. Αφού εμένα με έλεγε να δεν σε βάζω 20 για να... γιατί το 20 αξίζει στο Θεό. Αλλά εσύ εξακολουθείς να με προσκυνάς. Γιατί έβαλες ένα 20? Γιατί φίλε πρέπει να γνωρίζουμε τη θέση μας. Φέρε καφέ ρε βλάκα μου, τέλειωσε το μάνα. Καταλάβεις ρε Κώστα. Όταν θέλεις αλλάζουμε μεριές. Εντάξει, άντε. Έχω πολύ φωτογένεια ρε. Πολύ τέλειος καφές. Από τα χεράκια μου. Ναι, τον έκανε σαν νεράκι. Δεν φταίω εγώ. Νερό με πάγο. Δείξε μια το PC έτσι. Ένα πούμε από τον Γιώργο να μας πάει μέχρι το σπίτι. Από εδώ φαίνεται καλά. Φαίνεται εσύ μου. Από την πίσω έχει γυαλί. Ναι, είναι συγκλονιστικό. Να πούμε τα τον καλά Γιώργο πεις. να μας πάει. Αυτό υποθέτω. Κρατάμε κάμερα αυτή τη στιγμή του κινητού, οπότε δεν φαινόμαστε πολύ καλά. Αυτό υποθέτω θα ανεβεί σε... όχι σήμερα που θα ανεβεί το... Αύριο ή μεθαύριο, βλέπετε και τα καλώδια πάνω μου. Και αυτό το καλωδιάκι. Τα κρατάμε και το καλωδιάκι εδώ. Θα ανεβεί σε 2 μέρες. 1-2 μέρες, ναι, όπως σας είπαμε, vlog θα γίνεται 1-2 φορές τη μέρα. Μπορεί και παραπάνω την εβδομάδα. Μέρα παραμέρα. Τέλος πάντων. Τη βδομάδα με τη μέρα, μην πω τίποτα άλλο. Να πούμε τον Γιώργο να μας πάει. Τώρα δουλειά έχει ο Γιώργος μου, μαλάκα. Αυτά μάγκες, θα ανεβάσουμε, θα βγάλουμε επόμενο βίντεο σε λίγο. Κάτσε, το πώς θα συνδέσουμε τον υπολογιστή. Για να το πάμε στο Καλά. Από εδώ ρε βλάκης, από εδώ ρε. Γεια σας.